σε καλή θέση, κάνει το σουτ και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Είναι το 1-0 για την ΑΕΚ, ενώ συμπληρώνεται το 17ο λεπτό του αγώνα. Το σούτ από τον Πηγαδίτη, στο τείχος η μπάλα. Νέο σούτ από τον Ούτσικα, στο δοκάρι η μπάλα. Στην επαναφορά της ο Σημεοφορίδης και το εγκάλεο ισοφαρίζει. Αφού η μπάλα μετά από το σούτ του Ούτσικα χτύπησε στο αριστερό κάθετο δοκάρι της εστίας του Αρβανίτη. Γιώργα Μλή στο φάουλ. Να ο Μαύρος πάλι σε θέση βολής. Δεν μπόρεσε να πιάσει την κεφαλιά ο Βλάχος, πετάχτηκε όμως από την άλλη πλευρά. Ο Θωμάς Μαύρος διπλασιάζει τα δικά του τέρματα και τα τέρματα της ΑΕΚ. Εκτελείται το φάουλ από τον Πηγαδίτη. Κερδίζει την κεφαλιά ο Μανολάς. Γίνεται το σουτ από τον Αραμπατζή έξω από την περιοχή και η μπάλα στην αριστερή γωνία του Αρβανίτη. Το εγκάλεο ισοφαρίζει. Εκτελέστηκε το φάουλ από τον Πηγαδίτη. Πετιέται στην γωνία του ο Αρβανίτης, αλλά ο Σημεοφορίδης από κοντά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα της ΑΕΚ, κάνοντας το εγκάλεο 3, ΑΕΚ 2 στο 36ο λεπτό του αγώνα.